έκανα μια πολύ κακή επιλογή στη ζωή μου. Που λέτε, όσο έλειπα, αποφάσισα να κάνω κάτι που είχα καιρό να κάνω. Να παίξω λίγα video games μόνος μου, γιατί είχα πάρα πολύ καιρό να παίξω για ένα διάστημα video games. Δεν έπαιζα τίποτα. Τίποτα όμως. Και που λέτε, ένας φίλος μου μια μέρα είχε μια καλή ιδέα. Να ξαναμπούμε LOL. Τι άλλο θες από το bot? Πάλι που υπάρχει το bot, μαλάκα! Πάλι καλά που υπάρχει το bot! Πήκαμε LOL. Τι θες Ενταγιάννα από μένα και με κάνεις ping? Και από τότε ξαναξεκίνησα να παίζω LOL. Ρε μπάσταρδε! Ποιο είναι το θέμα? Δεν είμαι και καλό άτομο για να παίζεις LOL μαζί του. Να βοηθήσει το mid, μαλάκα, το jungle. Το jungle ζητάει βοήθεια. Ζητάει βοήθεια από το mid για το jungle. Και αποφάσισα να κάνω κάτι. Αυτό εδώ είναι το βίντεο της αρχής, ok? Πρέπει να κάνουμε road ξανά του Diamond. Και θα ανεβάζω συνέχεια όσο πιο πολύ μπορώ. Θα κάνουμε και live stream μαζί που το προσπαθώ. Τι ζητάει βοήθεια ρε μαλάκα από εμάς ρε μαλάκα τα Γιάννια! Ναι, από ό,τι φαίνεται είναι και λίγο δύσκολο. Δεν το περίμενα και τόσο δύσκολο. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι το έχουμε. Ναι ρε! Και το support ζητάει βοήθεια το top! Παίζει humor μαλάκα δηλαδή. Πόσο τσιλάρεις άλλο! Γιατί ποτούσεις του Silas είναι μαύρες. Τι play της έκανα! Τι play της έκανα! Ωρα μαλάκα. Μπάλες του. Θέλω να γίνω πατέρας και θέλω να γίνω πατέρας. Θα κάνω μια πολύ όμορφη κόρη. Που θα βγει όμορφη κόρη η δικιά μου. Μια πολύ όμορφη κόρη, έτσι ωραία. Και να τη δείρω μαλάκα με ένα μισογεμάτο μπουκάλι Γέγκερ. Ζητά πολλά στη ζωή μου, όχι. Γρήγορο disclaimer πριν κλείσει το βίντεο, Λοιπόν, εδώ πέρα θα είναι τα social media μου, το Twitch μου, το Instagram μου. Στο Instagram μου βγαίνουν ανακοινώσεις για πότε θα κάνω live, για να πετύχουμε μαζί το στόχο αυτό να καταφέρω να πάω Diamond. Και το Twitch μου εδώ για να το βλέπεις, να βλέπεις εμένα να πονάω και να θα πεθάνω. Okay. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδες το βίντεο και ας έχουμε μια καλή αρχή. Δεν θα έχουμε, θα πεθάνω.